τεχνολογία έχει επηρεάσει όλους τους τρόπους που αντιλαμβανόμαστε τη ζωή μας, ακόμη και το φαγητό. Ο επόμενος παρουσιαστής είναι ο πρώτος food blogger στην Ελλάδα. Ουσιαστικά είναι ο άνθρωπος που την ώρα που οι συνδετημόνες του ξεκινούσαν το φαγητό, αυτός φώναζε μισό λεπτό και σήκωνε το τηλέφωνό του έτσι ώστε να φωτογραφίσει το πιάτο. Φίλες και φίλοι, μαζί μας είναι ο κύριος Τάσος Αντωνίου, συγγραφέας γαστρονομικών βιβλίων και ιδρυτής του mamapinao.gr. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Το μακρινό 2008, την πρώτη φορά που σήκωσα το κινητό μου για να φωτογραφίσω ένα πιάτο, μου την έπεσε όλο το τραπέζι. Μου έλεγαν άσε μας να φάμε, θα κρυώσει το φαγητό και διάφορα άλλα. Δεν καταλάβαιναν τι έκανα. Σήμερα σχεδόν όλοι βγάζουν φωτογραφίες φαγητού. Γιατί το φαγητό πλέον δεν είναι απλώς τροφή. Είναι εμπειρία, είναι περιεχόμενο, είναι storytelling. Η δική μου πορεία στη γαστρονομία δεν ξεκίνησε σε μια κουζίνα, αλλά στα media. Άρχισα ως δημοσιογράφος, αλλά σύντομα κατάλαβα ότι το φαγητό δεν ήταν απλώς ακόμη κατηγορία περιεχομένου. Ήταν ένας τρόπος να επικοινωνούμε, να δημιουργούμε αναμνήσεις και να φέρουμε τους ανθρώπους κοντά. Το 2008 δημιούργησα το MamaPinao, μία από τις πρώτες online food πλατφόρμες στην Ελλάδα, που ένωσε τη γαστρονομία με το digital κόσμο. Χιλιάδες άρθρα, βίντεο συνταγές, μια κοινότητα εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων που μοιράζονται την αγάπη για το φαγητό. Συνεργασίες με παγκόσμια brands, ταξίδια, εκπομπές. Ποιος θα περίμενε ότι ανάμεσα σε όλα αυτά θα μαγείρευε και με τον Jamie Oliver. Μετά ακολούθησαν και 2 βιβλία μαγειρικής, έχετε και το τρίτο, spoiler αυτό, και βραβεία κλπ. Παράλληλα, μέσα από το agency μου συνεργάζομαι και συμβουλεύω εταιρείες στον χώρο των τροφίμων, του e-commerce και της τεχνολογίας σε digital projects. Μέσα από όλα αυτά, έμαθα πώς αλλάζει ο τρόπος που τρώμε. Έζησα από πρώτο χέρι τη μεταμόρφωση του καταναλωτή τροφίμων και σήμερα θέλω να μοιραστώ μαζί σας τα πιο φρέσκα που έχω δει και μάθει για αυτή την επανάσταση στο πιάτο μας. Ας μιλήσουμε για τον καταναλωτή τροφίμων σήμερα. Δεν είναι απλά κάποιος που τρώει. Είναι ένας εξερευνητής. Βλέπει μια συνταγή στο TikTok και θέλει να τη δοκιμάσει. Εύκολα και γρήγορα. Χαζεύει τα food apps. Ταξιδεύει και ανακαλύπτει νέες γεύσεις, τις οποίες ψάχνει να βρει όταν επιστρέφει. Αναρωτιούνται όχι μόνο για το αν ένα προϊόν είναι γευστικό, αλλά και για το αν είναι φιλικό προς το περιβάλλον, sustainable που λέμε, πώς έχει παραχθεί, αν έχει μια ιστορία να πει. Ο καταναλωτής του σήμερα δεν θέλει απλά ένα καλό προϊόν. Θέλει ένα προϊόν που να ταυτιστεί με αυτό. Θυμάμαι όταν έκανα ένα βίντεο για το ελληνικό σουβλάκι στη Νέα Υόρκη. Ο τίτλος του επεισοδίου ήταν «Καλαμάκι ή σουβλάκι». Φαντάζεστε τη μάχη στα σχόλια. Και τότε κατάλαβα κάτι πολύ σημαντικό. Το φαγητό δεν είναι απλά γεύση. Είναι πολιτισμός. Είναι παράδοση. Είναι ταυτότητα. Και οι άνθρωποι που δεν αγοράζουν απλά προϊόντα. Αγοράζουν την αίσθηση ότι ανήκουν κάπου. Πριν μιλήσουμε για την τεχνητή νοημοσύνη, θα ρωτήσω πόσοι από εσάς χρησιμοποιείτε smartwatches ή fitness apps για να παρακολουθείτε την υγεία σας. Εγώ έχω εδώ, το ηλεκτρονικό ρολόι που καταγράφει πόσα βήματα κάνω κάθε μέρα, πόσα χιλιόμετρα, μέχρι και πάρα πολλές άλλες λεπτομέρειες. Πόσοι από εσάς καταγράφετε τα γεύματά σας σε εφαρμογές όπως το MyFitnessPal. Η τεχνητή νοημοσύνη έχει ήδη εισβάλει στη διατροφή μας. Στην Ιαπωνία, η Nestlé έχει λανσάρει την υπηρεσία Nestlé Wellness Ambassador, ένα πρόγραμμα προσωποποιημένης διατροφής, όπου οι καταναλωτές στέλνουν δείγματα DNA με AI, προτείνει συμπληρώματα διατροφής προσαρμοσμένα στα αποτελέσματά τους. Στην Αγγλία, κάτι παρεμφερές κάνει το Zoe, το οποίο με τη βοήθεια AI αναλύει πώς το σώμα μας επεξεργάζεται διαφορετικά τρόφιμα και προτείνει εξατομικευμένα γεύματα. Δεν μιλάμε για μια γενική διατροφική σύσταση, αλλά για ένα διατροφικό πλάνο προσαρμοσμένο αποκλειστικά σε κάθε άτομο βάσει DNA. Βιοματρικών δεδομένων, τρόπου ζωής και φυσικής δραστηριότητας. Φανταστείτε να ξυπνάτε το πρωί και το smartwatch σας να σας προτείνει το ιδανικό πρωινό, βασισμένο στο πώς κοιμηθήκατε, στη φυσική σας δραστηριότητα και στο μεταβολισμό σας. Αυτό δεν είναι, αγαπητοί φίλοι, σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Είναι ήδη εδώ, 2025. Ένα ακόμη trend είναι η στροφή σε πιο ισορροπημένη διατροφή. Ήδη έχουμε δει στα ράφια του σούπερ μάρκετ προϊόντα όπως δημητριακά, ζυμαρικά, μπάρες έως και παγωτά πλέον που αναγράφουν με μεγάλα γράμματα την ποσότητα πρωτεΐνης. Διεθνή brands όπως η Mars, η Mondelez και η Kellogg's επενδύουν πλέον σε high protein και functional foods, βλέποντας ότι οι καταναλωτές αναζητούν τρόφιμα που όχι μόνο είναι γευστικά, αλλά προσφέρουν και διατροφικά ωφέλη.
Έρευνα του Statista από τον Αύγουστο του 2024 έδειξε ότι το 63% των Ελλήνων καταναλωτών προσπαθούν ενεργά να τρώνε πιο υγιεινά. Αμέσως μετά, 47% των Ελλήνων προσπαθεί να αποφεύγει τεχνητές γεύσεις και συντηρητικά, ενώ 60% κάνει κάποια δραστηριότητα για να διατηρήσει την υγεία του. Σχεδόν 6 στους 10 Έλληνες, επίσης, θέλουν να κάνουν περισσότερα για την υγεία τους. Αυτό λοιπόν υπάρχει ήδη σήμερα και οι καινοτομίες που ξεκινούν στο εξωτερικό σίγουρα θα επηρεάσουν και την ελληνική αγορά. Τα brands που θέλουν να κερδίσουν πρέπει να βγουν μπροστά και να ενημερώσουν με απλό, ξεκάθαρο αλλά και αποτελεσματικό τρόπο τους καταναλωτές για τα διατροφικά ωφέλη των προϊόντων τους. Τα τελευταία χρόνια έχουμε βιώσει πανδημία, COVID, πόλεμο, ακραία καιρικά φαινόμενα, ακόμη και ελλείψεις σε βασικά αγαθά. Δεν μιλάμε πια για μια σταθερή, ασφαλή αλυσίδα εφοδιασμού τροφίμων. Οι αλλαγές είναι συχνές και απρόβλεπτες. Πάρτε για παράδειγμα τη σοκολάτα. Καθώς η παραγωγή κακάο απειλείται από τις κλιματικές αλλαγές, οι εταιρείες αναζητούν εναλλακτικές λύσεις. Μεγάλος επεξεργαστής κακάο ανέπτυξε υποκατάστατο βουτύρου κακάο με φινικέλαιο και ηλιέλαιο, τα οποία είναι πιο οικονομικά, περισσότερο από 20%. Ή σκεφτείτε τον καφέ. Η Nestlé δημιούργησε τη νέα ποικιλία καφέ Nestlé Star 4, που αναπτύχθηκε με τη χρήση AI για να αντέχει στις κλιματικές συνθήκες που απειλούν την παραγωγή του αράμπικα. Το ερώτημα λοιπόν είναι, θα αγκαλιάσουν οι καταναλωτές αυτές τις αλλαγές? Οι εταιρείες που θα επιβιώσουν δεν είναι απλώς αυτές που καινοτομούν, αλλά αυτές που επικοινωνούν ξεκάθαρα το γιατί πίσω από κάθε νέα σύνθεση, κάθε νέο προϊόν, κάθε νέα εναλλακτική. Όταν η αλλαγή έχει ιστορία, τότε γίνεται αποδεκτή. Κλείνοντας λοιπόν, ποιο είναι το μυστικό για να κερδίσει ένα brand τον καταναλωτή του 2025? Οι καταναλωτές αγοράζουν εμπειρίες, όπως είπαμε, συναισθήματα, ιστορίες. Οι πιο επιτυχημένες εταιρείες είναι αυτές που καταφέρουν να δημιουργήσουν ιστορίες που ο κόσμος θέλει να ακουστεί και να μοιραστεί. Και να ταυτιστεί, θα προσθέσω. Και σας αφήνω με μία πρόκληση. Την επόμενη φορά που θα καθίσετε στο τραπέζι, είτε στο σπίτι, είτε σε εστιατόριο, είτε στο δείπνο σήμερα μετά το συνέδριο, κάντε μια παύση πριν φάτε. Σκεφτείτε από πού έρχονται τα υλικά στο πιάτο σας. Πόσες χώρες, πόσες τεχνολογίες, πόσα χέρια έχουν επηρεάσει αυτό που έχετε μπροστά σας. Και πώς θα είναι αυτό το πιάτο σε 5 ή 10 χρόνια από σήμερα. Γιατί το φαγητό δεν είναι απλά κάτι που τρώμε. Είναι ο τρόπος που ζούμε, ο τρόπος που συνδεόμαστε, ο τρόπος που εξελισσόμαστε. Και το μέλλον της διατροφής δεν γράφεται μόνο από τις εταιρείες, τα brands και την τεχνολογία. Το γράφουμε όλοι εμείς με τις επιλογές μας και τις αξίες μας, τις ιστορίες που μοιραζόμαστε. Σας ευχαριστώ πολύ. Βεβαίως. Δεν πειράζει. Έλα. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθες. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω από την προσωπική σου εμπειρία είναι, άσχετα αν το φαγητό έχει γίνει μόδα, άσχετα αν όλοι ξαφνικά αρχίζουν και ασχολούνται με αυτό, αν πιστεύεις ότι στις νέες γενιές έχει αλλάξει πάρα πολύ η τεχνολογία, τον τρόπο που αντιλαμβάνονται το φαγητό. Δηλαδή, αν η γεύση πια παίζει ρόλο, που είναι και το πρωταρχικό ζήτημα του φαγητού μετά τη διατροφική του αξία, ή απλά τους αρέσει να βγάζουν ωραίες φωτογραφίες. Θα φωνάζω δυνατά για να με ακούς. Ορίστε. Γενικά θα κάνουμε πλάκα, να ξέρετε. Επαμεινώντα ακούγεσαι. Λοιπόν. Επαμεινώντα ακούς. Ακούω, ναι. Βγες άμα θες στο stage, ακούγεσαι. Ακριβώς. Η ερώτηση είναι, γιατί μας παρουσίασες τον νέο καταναλωτή φαγητού. Η ερώτηση είναι αν πλέον ο τρόπος που επιλέγουν τα πιάτα, ο τρόπος που πηγαίνουν έξω, γιατί ξέρουμε ότι πάρα πολλές επιχειρήσεις πια τι κάνουν instagramικά πιάτα για να τραβάει reels ο κόσμος. Φτιάχνουν αποδομημένα γλυκά ή τα δομούν μπροστά σου ακριβώς για να έχει ένα ενδιαφέρον. Experience. Άρα θέλω να πω ότι δεν έχει αλλάξει μόνο
ο τρόπος που εμείς καταναλώνουμε, έχει αλλάξει ο τρόπος που τα ίδια τα εστιατόρια σερβίρουν το φαγητό ακριβώς για να τραβήξουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό είναι μια πραγματικότητα, δεν αλλάζει. Πάρα πολλά μενού φτιάχνονται για αυτό το λόγο. Ακριβώς. Αυτό που θέλω να μας πεις είναι, έχοντας ταξιδέψει εσύ σε όλο τον κόσμο, έχοντας γνωρίσει πολύ διαφορετικές κουλτούρες, και ειδικά στο δεύτερο σου βιβλίο που έχεις συνταγές που είναι, δείχνουν όλο αυτόν τον κοσμοπολιτισμό. Αν πιστεύεις ότι έχει αλλάξει ο τρόπος που οι νέες γενιές πια καταναλώνουν το φαγητό, παίζει ρόλο η γεύση ή δεν τους ενδιαφέρει καθόλου? Τους ενδιαφέρει η γεύση, αλλά αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια μεταβατική φάση. Αυτό που περιγράφεις έγινε το boom την προηγούμενη πενταετία, δεκαετία. Έγινε ένα boom που πρώτα έτρωγε το μάτι και μετά τρώγαμε εμείς. Όπως ξεκίνησα την ομιλία μου, είναι ότι εγώ έβγαζα φωτογραφίες, έλεγα παιδιά δεν θα φάμε, δεν θα ξεκινήσετε να τρώτε, θα βγάζω φωτογραφίες και αφού βγάλω φωτογραφίες μετά μπορείτε να φάτε. Δηλαδή τρώγαμε κρύο φαγητό. Τώρα αυτό έχει αρχίσει να σβήνει. Δηλαδή, επαγγελματικά και οτιδήποτε καλέσματα που συμβαίνουν και ο κόσμος, απλώς ο κόσμος, ενώ που δεν είναι επαγγελματίες γαστρονομίας, του αρέσει πάρα πολύ να βγάλει μια γρήγορη φωτογραφία, να απολαύσει το φαγητό. Ξεκινάει αυτό πάλι, πάμε στην ποιότητα πάλι. Ωραία εμπειρία, να πέφτουν σάλτσες κτλ. Αλλά αν η γεύση δεν είναι καλή, νομίζω αδιαφορεί. Και πολλές φορές οι σεφ έχουν αρχίσει να φτιάχνουν φαγητό για τον κόσμο. Γιατί οι σεφ έφτιαχναν φαγητό για τον εαυτό τους. Οι σεφ έφτιαχναν ένα μενού που το επέβαλαν και σου λέγε είμαι ο τάδε, θα φας το φαγητό που φτιάχνω γιατί είναι τέλειο. Τώρα ο σεφ έχει αρχίσει και φτιάχνει φαγητό που βλέπει τα πιάτα όταν γυρνάνε στην κουζίνα πίσω να είναι άδεια. Οπότε γενικότερα η απάντησή μου είναι εξελίσσεται. Είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο όπου αναζητούμε την ποιότητα πάλι, τη γεύση. Και νομίζω ότι τα πράγματα δείχνουν ότι είναι σε ένα καλό δρόμο. Σίγουρα υπάρχουν παραδείγματα και θα υπάρχουν σε αλυσίδες γρήγορου φαγητού, ας πούμε. Δεν μπορεί όλοι να ασχολούνται με την ποιότητα, είναι λογικό. Αλλά έχει δημιουργηθεί μια πολύ μεγάλη κουλτούρα ανθρώπων που αγαπάνε τη γεύση, ξέρουν να μαγειρέψουν. Μας παρακολουθούν, συμμετέχουν. Εγώ το βλέπω κάθε μέρα και από το site, δηλαδή από το mamapinao.gr, όπου μπαίνει κόσμος μέσα, σου γράφει μηνύματα, σχολιάζει. Τα ερωτήματά τους πια δεν είναι θεωρητικά, δεν είναι αεριτζίδικα, είναι πολύ στοχευμένα και μας εξελίσσει. Δηλαδή, μαζί όλοι φέρουμε την εξέλιξη. Και το feedback του κόσμου είναι πολύ σημαντικό. Και γενικότερα είμαι πολύ θετικός και βλέπω ότι μια καινούργια επανάσταση έχει ξεκινήσει. Έχω και άλλη ερώτηση για τον Τάσο. Θέλει κάποιος να του ρωτήσει κάτι για να... μισό λεπτό. Δώστε το μισό λεπτό να φτάσω εκεί και... Αν έχετε την καλοσύνη, πείτε λίγο το όνομά σας. Ναι, καλησπέρα. Είστε Δοσίου με λέμε και είμαι κοινωνική ανθρωπολόγος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίασή σας. Εγώ αναρωτιέμαι λοιπόν πώς από τη δική σας πλευρά, δεν είμαι ειδική στο φαγητό φυσικά, έτσι, αλλά ξέρω τι σημαίνει η ανθρωπολογία της τροφής. Με ενδιαφέρει λοιπόν να μου πείτε από τη δική σας πλευρά αυτός ο καινούριος καταναλωτής, ο φανταστικός καταναλωτής που μας είπατε, τι χρώμα έχει, τι ηλικία έχει, τι φύλο έχει. Γιατί μιλάμε για μια πραγματικότητα η οποία είναι χρωματισμένη και φαίνεται σαν να μην είναι χρωματισμένη εδώ. Είμαι σίγουρη ότι ξέρετε πολύ περισσότερα πράγματα να μας πείτε, οπότε θα ήθελα 2-3 σχόλια σε σχέση με αυτό. Ευχαριστώ. Επειδή ταξιδεύω πάρα πολύ, δεν βλέπω κάτι συγκεκριμένο να συμβαίνει. Νομίζω ότι υπάρχουν άνθρωποι που ακολουθούν τα trends και υπάρχουν άνθρωποι που τα έχουν ακολουθήσει στο παρελθόν ή ποτέ δεν τους τέριαξε να τα ακολουθούν. Οπότε νομίζω ότι έχει να κάνει καθαρά με την προσωπικότητα του ανθρώπου, με τα ερεθίσματα που έχει, με το background που έχει, με το τι έχει λάβει από την οικογένειά του. Πώς εξελίσσεται. Ναι. Κοιτάξτε, υπάρχουν πιο παραδοσιακές, δηλαδή οι Ιταλοί, όσο και το trend και τα TikTok και τα Instagram να έχει μπει όλο αυτό στη ζωή τους, οι Ιταλοί το πώς απολαμβάνουν την παρμεζάνα δεν αλλάζει αυτό, ούτε θα αλλάξει ποτέ. Δηλαδή δεν πέφτουν θύματα του marketing, ασχολούνται όντως σε κάποια κρουασάν, σε κάποια έτσι, μοντέρνα πράγματα, αλλά οι Ιταλοί το πώς σέβονται τα ζυμαρικά, το πώς απολαμβάνουν τα ζυμαρικά, το πώς απολαμβάνουν οτιδήποτε. Ήμουν πρόσφατα στην Πολώνια πριν από ένα μήνα, η πίτσα, όλα το αλεύρι, κάποια βασικά πράγματα δεν αλλάζουν. Για αυτούς είναι ιερά πράγματα και δεν πρόκειται να αλλάξουν ποτέ. Εμείς που δεν έχουμε. Κοιτάξτε, η Αθήνα λειτουργεί διαφορετικά. Η Βόρεια Ελλάδα λειτουργεί διαφορετικά. Ναι, εμείς στην Αθήνα τρώμε πολύ κακά. Στην Βόρεια Ελλάδα ο κόσμος τρώει πολύ καλύτερα. Δηλαδή στην Αθήνα όσπρια δεν τρώμε.
Εγώ έχω πάρα πολλούς αναγνώστες που πολλές φορές τους λέω: ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό, και μου λέει φασολάδα. Στην Αθήνα δεν υπάρχει περίπτωση να ακούσεις φασολάδα, ακούς σουβλάκι. Είναι δεδομένο αυτό. Και τώρα πια ακούς χάλια σουβλάκι. Αλλά συνεχίζει να είναι το σουβλάκι. Οπότε εκτός Αθήνας ο κόσμος τρώει πολύ καλύτερα. Προσπαθεί η τεχνολογία να τον χαλάσει, αλλά και πάλι είναι ελεγχόμενο. Υπάρχουν οι παράδοσεις, υπάρχουν οι οικογένειες, υπάρχει το οικογενειακό τραπέζι. Είναι όλα καλύτερα. Είναι οι χρόνοι. Εδώ το μεσημέρι τα μαγαζιά κλείνουν. Στην Αθήνα δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό το πράγμα. Οπότε εδώ ο κόσμος μπορεί να πάει σπίτι του, να μαγειρέψει, να δει τους γονείς του, να δει τους φίλους του. Είναι κάτι διαφορετικό. Να είστε καλά. Ωραία, Τάσο, να συνδέσουμε λίγο και το κομμάτι του φαγητού τώρα και τη δική σου δραστηριότητα. Το 2008 είναι πολύ μακρινό, μιλάμε τώρα για 17 χρόνια πριν. Εσύ που έχεις γράψει 2 βιβλία, πώς και δεν έχεις φτιάξει ένα application στο οποίο, ας πούμε, ο κόσμος θα μπορούσε να μπαίνει, να το διαθέτεις ηλεκτρονικά? Δηλαδή, ξέρουμε ότι έχεις δικό σου στούντιο που έρχονται εταιρείες, κάνεις, μαγειρεύεις και τέτοια. Αλλά εσύ από τη δική σου μοναχική πορεία, πώς και δεν εξελίχθηκες ακόμα περισσότερο τεχνολογικά, είτε να κάνεις το δικό σου startup που να μεγαλώσει, είτε να το κάνεις ακόμα πιο digital? Και εμείς έξω, ας πούμε, τώρα διαθέτουμε ως προσφορά τα βιβλία στο κοινό, αλλά δεν μπορούμε να δώσουμε μέσω του site το δικό σου application. Και το ρωτάω συνδέοντας το πριν και με το πάνελ που είχε και ο Ζαχαράκης και το πρωί το πάνελ που είχε ο Ναυρόζογλου με τον Νεκτάριο για την ψυχική υγεία των ιδρυτών. Μετά από 17 χρόνια, γιατί δεν έχεις εξελίξει εντελώς ψηφιακά αυτό που κάνεις? Επιχειρηματικά εννοούμε, όχι ότι τα μέσα που χρησιμοποιείς δεν είναι ψηφιακά. Okay. Ευχαριστώ. Το πρώτο μου βιβλίο έγινε πάρα πολύ γνωστό και στις νέες γενιές. Ήταν ένα μοναδικό, πετύχαμε κάτι πολύ μοναδικό. Το βιβλίο το αγόραζαν γονείς, αλλά το αγόραζαν και παιδιά. Δηλαδή, είναι το μοναδικό βιβλίο μαγειρικής, το οποίο το αγόρασαν και οι 2 ηλικίες. Γιατί το βιβλίο που αγοράζει η μαμά σου δεν θες να το πας να το πάρεις κι εσύ. Το πήρε η μητέρα μου αυτό, λες, δεν ταιριάζει με μένα. Υπάρχει μια σύγκρουση μες στο σπίτι. Ειδικά στο παρελθόν, το 2008, ας πούμε. Οπότε, εμείς κάναμε την εξής καινοτομία. Κάθε συνταγή του βιβλίου είχε ένα QR code κάτω αριστερά. Οπότε, αναπτύξαμε εφαρμογή για Android και για iPhone αρκετά χρόνια πίσω. Φανταστείτε στις λίστες, στο Food and Drink ήμασταν πρώτοι. Είχαμε ξεπεράσει τεράστια apps. Είχαμε ξεπεράσει το eFood, ας πούμε. Είχαμε ξεπεράσει το Domino's Pizza, πάρα πολλά. Είναι recorded όλα αυτά, δηλαδή τα έχουμε screenshots. Όπου τι έγινε? Ήσουν στο σούπερ μάρκετ και έλεγες: πω, θέλω να φτιάξω αυτό, αλλά δεν έχω τη συνταγή μου, δεν έχω το βιβλίο. Λοιπόν, άνοιγες την εφαρμογή που την είχες στο κινητό σου και πήγαινες στη συνταγή και πατούσες τα υλικά. Δηλαδή, έλεγες αυτή τη συνταγή, τα υλικά και πέφτανε στο καλάθι αυτόματα. Οπότε έχεις τη λίστα αγορών σου, όχι τις συνταγές, λίστα αγορών όπου κι αν ήσουν. Οπότε έπαιρνες τα υλικά, πήγαινες στο σπίτι, μαγείρευες. Οπότε δώσαμε μια απάντηση, γιατί εμένα μου συνέβαινε αυτό να είμαι στο σούπερ μάρκετ και να μην θυμάμαι κάποια υλικά. Αυτό τι θέλει. Εγώ τώρα παίρνω παραπάνω, άμα δεν θυμάμαι. Αλλά δώσαμε τη λύση λοιπόν με την εφαρμογή. Και η εφαρμογή ήταν μια καλή αρχή. Εγώ έκανα κάποια βήματα στο Λονδίνο και το ένα μου πόδι ήμουν ακόμα στο Λονδίνο, γι' αυτό δεν έχουμε εξελιχθεί και τεχνολογικά με κάποια startup κτλ. Δουλεύουμε κάποια project τώρα. Οπότε το διάβασες πολύ σωστά. Είναι το επόμενο βήμα που κάνουμε και ετοιμάζουμε. Και σύντομα θα έχουμε κάτι πολύ ωραίο να παρουσιάσουμε σχετικά με αυτό. Αλλά έκανε μια κοιλιά η αγορά επίσης, γιατί έγινε ένα boom από ανθρώπους που έκαναν περιεχόμενο και αυτό δεν ήταν καλό. Δεν ορίμασε πολύ ωραία η αγορά. Ορίμασε λίγο άτσαλα. Τώρα πάλι η αγορά εξελίσσεται σωστά, ο κόσμος εκτιμά, ο κόσμος είναι αποφασισμένος και δέχεται να πληρώσει μια συνδρομή, όπως και στο εξωτερικό, για να πάρει premium content, σωστό content, δηλαδή μια συνταγή η οποία δεν είναι πρόχειρα γραμμένη και δηλαδή, αφιερώνεις ένα χρόνο στο website, σωστό, ωραία, είναι όλα φτιαγμένα σωστά, αλλά όταν φτιάχνεις ένα βιβλίο, το προσέχεις ακόμα περισσότερο και ασχολείσαι πολύ περισσότερο με αυτό. Στο εξωτερικό, λοιπόν, πια όλοι οι σεφ έχουν κάνει ένα subscription, εμείς οι διαδικτυακοί σεφ, ας πούμε, όπου παρουσιάζουμε κάθε εβδομάδα 2-3 συνταγές, καλοφτιαγμένες, δουλεμένες, με μυστικά κτλ. Και τις στέλνουμε μέσω μιας συνδρομητικής υπηρεσίας. Οπότε ξεκινάει και αυτό εδώ. Βλέπεις ότι είναι άνθρωποι διατεθειμένοι και άνθρωποι που είναι Έλληνες, που ζουν όμως σε όλο τον πλανήτη, να το πληρώσουν αυτό. Και έτσι έχει δημιουργηθεί λοιπόν ένα ακόμα stream που μπορείς να βγάλεις έσοδα και να προχωρήσεις τη δουλειά σου. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά, καλή συνέχεια και καλή επιτυχία.